Hello ladies and gentlemen, we are back. Εδώ είμαστε μέσα στην εβδομάδα, στο κέντρο της εβδομάδας, αλλά και στην αρχή ενός πολύ ωραίου μήνα, γιατί αυτός ο μήνας νομίζω ότι έχει να μας δώσει μόνο χαρές. Θα μου πεις ότι ο μήνας ο Δεκέμβριος είναι ο τελευταίος μήνας της χρονιάς, είναι ο μήνας που υποδεχόμαστε τη νέα χρονιά, που όλοι ξέρεις τι λέμε, αχ, μια νέα χρονιά και όλα να μας πάνε καλύτερα και όλα θα αλλάξουν και πάει και ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά, κάτσε να δούμε γιατί και πέρσι λέγαμε πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά και ήρθε ο επόμενος και δεν γιόρτασε κανείς. Λοιπόν, θα τα συζητήσουμε και όλα αυτά. Έχουμε 30 πες με τη σημερινή, μέρες μπροστά μας για να γιορτάσουμε, να κάνουμε εορταστικά, να περάσουμε καταπληκτικά. Καλό μήνα, με ό,τι καλύτερο. Και Γιάννη, επειδή αυτό το μήνα θα δώσω πάρα πολλά δώρα και πλούσια δώρα, πρώτα απ' όλα λένε, νηστικό αρκούδι δεν χορεύει. Και βέβαια, για μας, για άλλη μια φορά, αλλά και για όλη την Αττική, κοντά μας το ψητοπολείο Κοκό, με δύο καταστήματα στο Κερατσίνι αλλά και στον Κορυδαλό. Κοκό λοιπόν και για σήμερα, με βασική πρώτη ύλη το κοτόπουλο, έρχεται στο σπίτι σας πιάτο αληθινό, πιάτο υγιεινό, πιάτο μαμαδίστικο όπως το λέμε, μέσα από τουλάχιστον 30-35, λέω εγώ, διαφορετικές επιλογές με πρώτη ύλη το κοτόπουλο, γιατί μόνο το κατάστημα Κοκό εδώ και 25 χρόνια μπορεί και υπογράφει. Οι οποίοι ξέρουν ότι όταν δεν τσιγκουνευτείς την πρώτη ύλη, για να δώσεις καλή ύλη, καλό φαγητό, καλό μαγειρεμένο φαγητό, πρέπει να μην τσιγκουνευτείς την αγορά της πρώτης ύλης. Έτσι λοιπόν, με κέντρο το κοτόπουλο, εσύ απλά κάνε τη δική σου παραγγελία από τις περιοχές γύρω από την Αμφιάλη, το Κερατσίνι, τον Πειραιά, την Νίκαια, τον Κορυδαλό, το Εγάλεο, αλλά και σε όλη την Αττική μέσα από συνεργαζόμενη εταιρεία. Το κατάστημα Κοκό λοιπόν απλόχερα δίνει και για σήμερα δύο δωροεπιταγές των 20 ευρώ, απολύτως με τον πιο εύκολο τρόπο θα έλεγα, κάνοντας follow στο Κοκό στο Instagram, στο Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram ή στο Αλέξανδρος Πετρίδης στο Facebook. Δύο από εσάς θα κερδίσετε δωροεπιταγή 25 ευρώ ο καθένας για να πάρετε ό,τι θέλετε εσείς και όποτε θέλετε εσείς. Μπείτε τώρα στον πιο τρελό διαγωνισμό και από μας Κοκό, καλή σας όρεξη. Αχ, πώς ξεκινάει ο μήνας, παιδιά. Σας άνοιξα την όρεξη. Βαγγέλη μου, πες μου. Καλό μήνα. Και τη διάθεση. Έχεις πάει σε άλλη εκπομπή και να σε ξεκινάνε με ωραίο κοτόπουλο. Όχι, όχι, όχι. Για πες μου, μόνο εμείς τα κάνουμε. Και σήμερα έχω και κοτόπουλο. Έχω στο επόμενο μέρος της εκπομπής έχω και γλυκό, έχω και απ' όλα. Κάτσε, θα δείτε. Ναι, για να ξεκινήσει ο μήνας. Δηλαδή, σήμερα ο μήνας τι έχει. Γλυκό, φαγητό. Τεχνοτροπίες και μοναδικά πράγματα ενώπιση των Χριστουγέννων, γιατί θα ξεκινήσουμε τώρα να δείχνουμε χριστουγεννιάτικα. Και καλή διάθεση από μένα. Και ψυχολογική υποστήριξη. Τι άλλο θέλει ένας άνθρωπος για να νιώθει καλά? Όλα καλά. Πες μου δηλαδή. Θα μου πεις, εδώ καταλαβαίνω και γιατί δεν μπορούμε να συγκριθούμε και με άλλες εκπομπές, φτηνές παραγωγές των άλλων καναλιών. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με Βαγγέλη Τζόρτζη, γιατί ξέρω ότι και εσύ επειδή στείνετε τα μαγαζιά και τρέχεις και κάνετε διάφορα λόγω και των γιορτών, γιατί τώρα νομίζω ότι τα All the Time Chalk Paints νομίζω ότι θα κάνουν θράψη. Όλοι θα ανανεώσουμε τα παλιά μας στολίδια. Είναι η εποχή τους τώρα. Με μια νέα χρωματική διάθεση, μια, νέο ύφος. Μια νέα λογική. Με τη λογική που συνεχίζουμε να έχουμε της ανακύκλωσης, του upcycle, του φτιάχνουμε στολίδια μόνοι μας. Έτσι είναι. Δεν πετάμε τίποτα. Δεν πετάμε τίποτα, καλά και τα αγοραστά, αλλά αυτά που φτιάχνουμε εμείς μόνοι μας έχουν μεγαλύτερη αξία συναισθηματική και μας βοηθάει, όπως είπατε εσείς, και στην ψυχοθεραπεία μας, έτσι, να πάμε χαλαροί στις γιορτές. Και εντάξει, να σου πω και κάτι, ο χρόνος μας από το να βλέπουμε καμιά φορά το χαζοκούτι όλη την ώρα ή να μιλάμε στο τηλέφωνο, είναι πολύ ωραίο να δημιουργούμε. Κλαδιά τα οποία το καλοκαίρι από το εξοχικό τα είχα μαζέψει για να τα πετάξω κάτι μεγάλα, δεν λέω τα κομμένα, τα σπασμένα που είναι για τον τζάκι. Και από τη θάλασσα που είναι τα κλαδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, φανταστικά. Αυτά λοιπόν με τα chalk paints έφτιαξα ένα φοβερό πράγμα σε τύπου παλιό στην είσοδο της πολυκατοικίας και μου λέγανε, Αλέξανδε, τι ωραίο που είναι αυτό, πότε το αγοράσαμε, γιατί δεν το είχα βάλει μέσα στα κοινόχρηστα. Λέω, δεν το αγοράσαμε. Το φτιάξαμε. Γιατί να τα πετάξουμε αυτά τα ξύλα στα σκουπίδια και να μην τα περάσω ένα χρώμα ακριβώς, και ένα γυαλιστικό και γίνανε design για τον τύπο. Πολύ ωραία. Υποδοχή. Τα θαλασσόξυλα που πάτε είναι πολύ καλή προφίλ. Πολύ καλή. Έχει κάνει πολλά πράγματα και για την πολυκατοικία τη. Σε λίγο θα στολίσει και την βουλιαγμένη. Αλλά δεν έχει βγει ακόμα. Και γι' αυτό προτίμησα να είναι σήμερα εδώ, γιατί σα αρέσουν πολύ όλα αυτά. Χαίρομαι. Πάμε να δούμε σήμερα τι θα φτιάξουμε. Λοιπόν,
Να πούμε ότι έχουμε και τις εντολές της Βίκης που μας λέει θα κάνεις χριστουγεννιάτικα, μου λέει εκεί. Όλα εντολές είναι αυτή η μπάδα, όλα λοιπόν, εντολές είναι. Εδώ δεν έχουμε κάτι το τρομερό. Ένα κομμάτι ξύλο πεταμένο, το κόψαμε σε μια μορφή μόνη μας τύπου δεντράκι, ας το πούμε. Εντάξει, υπάρχουν στο εμπόριο δέντρα τυποποιημένα έτοιμα. Και στη γειτονιά μας έχει ξυλουργούς που μπορεί να του πούμε ρετάλια, ρετάλια που τα λέμε. Ναι. Το κόψαμε λοιπόν, καρφώσαμε μια βασούλα, όμορφα ωραία, στέκεται πολύ ωραία και πάνω εδώ θα το βάψουμε, θα το διαμορφώσουμε, θα φτιάξουμε και δύο αστεράκια τα οποία τα έχουμε πάρει αυτά. Είναι έτοιμα να τα κολλήσουμε. Θα κάνουμε ένα δέντρο δικιά μας κατασκευή. Και στο κέντρο του χριστουγεννιάτικου τραπεζιού είναι πάρα πολύ ωραία γιατί δεν είναι πολύ ψηλό. Αν σας αρέσει, θα το φτιάξουμε. Και, το και να σου πω και κάτι, Βαγγέλη, ότι είναι πάρα πολύ ωραίο να πούμε ότι όλα αυτά αστεράκια, κουδουνίτσες, πεταλάκια υπάρχουν στο εμπόριο και σε συνεργασία και με εσάς όπου μπορούν να βρουν τα πάντα που. Ναι. Να τα βάψουν απλά, γιατί κάποιος σου λέει πού να πάω στον ξυλουργό, πού να πάω. Υπάρχουν. Καλέ και στα σούπερ μάρκετ. Ναι, παντού υπάρχουν. Που μπορείς να τα βάψεις. Αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα πρώτες ύλες. Δηλαδή, μας φέρει ένα δώρο που έχει κάτι. Καλό να μην το πετάξουμε, πάμε να το κρατήσουμε. Ή είμαστε όπως λέμε και περπατάμε και βρίσκουμε δύο κουκουναράκια. Τα μαζεύουμε, μας κάνουν, μπορούμε κάτι να το κάνουμε. Σαφώς. Ή δύο πετρούλες που μπορεί να έχουν ένα σχέδιο, που μπορεί να μοιάζει κάτι. Να σου το πω λίγο απλά. Πώς να πάρεις ένα κουκουναράκι. Ή τα ντελεκεδάκια από το Coca-Cola. Ναι. Μπορούμε να φτιάξουμε. Ναι, πολύ ωραία πράγματα. Εννοώ ότι τα κουκουνάρια που είπες, το ξέρεις ότι εγώ έχω πάει κουκουναράκι και λέω πόσο και μου λέει 2,80. Και λέω γιατί να με το πάρω από κάτω και να κάνω ένα φσουφσουσού ενώ. Και με σπρέι και με σπρέι. Έτσι ακριβώς. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εσύ καθώς. Εγώ ξεκινάω να δουλεύω. Ναι. Ωραία. Εμείς βέβαια όσο φτιάχνεις, θα πούμε την Μπέγκη ότι είναι και ένας τρόπος ψυχοθεραπείας το να ένας άνθρωπος να δημιουργεί. Πολύ μεγάλος και δεν είναι μόνο τώρα τις εορτές. Δηλαδή μπορούμε και τα άτομα που έχουν λίγο πιο τεταμένα. Το άγχος του, το στρες, μια νευρικότητα, μπορούν να απασχοληθούν. Ναι. Ασχέτως ηλικίας. Βεβαίως. Δεν είναι μόνο είδες και τα μικρά παιδιά που πηγαίνουν πια στο νήπιο και τέτοια, μαθαίνουν τόσο ωραία πράγματα, αλλά και εμείς οι μεγάλοι, είναι τον ελεύθερο χρόνο μας. Να δημιουργήσουμε τον ελεύθερο χρόνο μας για να δώσουμε, θα ευχαριστηθούμε πάρα πολύ και ας κάνουμε μικροδωράκια στους φίλους μέσα από αυτές τις κατασκευές. Που είναι πολύ σημαντικά για το περιβάλλον μας. Εμείς ξεκινάμε, θα τα δούμε και σε πιο ζεστά ένα-ένα τα βήματά σου. Εμείς ξεκινάμε πρώτα απ' όλα παραδοσιακά. Το δέντρο είναι πράσινο. Έχουμε περάσει σε μια εποχή που έχουμε δει και μαύρο. Και μαύρα και διάφορα χρώματα τέλος πάντων. Εμείς κάνουμε ένα παραδοσιακό. Κάνουμε ένα πράσινο που βέβαια δεν θα το αφήσουμε έτσι. Θα αρχίσουμε να το κάνουμε άλλα πραγματάκια πριν στεχνώσει. Ναι. Τα αστεράκια θα τα βάψουμε άλλα χρώματα. Εντάξει, αυτό θα κάνουμε εμείς τώρα. Ο καθένας βέβαια εδώ πέρα, ξέρεις, Μπέγκη, δεν είναι μόνο ότι ρε παιδί μου παίρνω και ξεκινάω και κάνω κάποια πράγματα. Είναι ότι δημιουργώντας, νομίζω, ένας άνθρωπος βλέπει, βάζει και το προσωπικό του στοιχείο, βάζει την άποψή του, κάθεται να σκεφτεί και λέει: α, τι ωραία, να βάλω και δύο τέτοια, να βάλω και δύο αυτά. Και τα σκουλαρίκια που φοράμε μπορούμε να τα δέσουμε πάνω και κάνουμε ένα πολύ ωραίο δέντρο. Να, εννοείται με περίεργο. Το έχω κάνει πολύ, πολλές φορές. Εννοείται περίεργο. Μπράβο. Επιτέλους κάνουμε ωραία πράγματα. Καταλάβατε. Λοιπόν εδώ... έχω να ανοίξω και μία σχολή, τόσα που έχω μάθει. Εγώ θα κάνω ένα κέντρο επαγγελματικής εκπαίδευσης. Ναι. Και στις παρουσιάσεις θα είσαι χρήσιμο. Να κάνω ένα και Γιάννη. Θα σε βάλω εσένα υπεύθυνο τεχνικών. Το Φίλιππα υπεύθυνο σάντουιτς. Εγώ τι θα κάνω, τη γραμματεία. Εσύ όχι, εσύ θα κάνεις την ψυχολογική υποστήριξη την ώρα που δημιουργούν και τους μαθαίνω. Ακριβώς. Ξέρεις ότι η ψυχολογική διάθεση εξαρτάται και από το χρώμα. Αυτό είναι πολύ γνωστό βέβαια. Εντάξει. Τα πιο ανοιχτά χρώματα, ανάλογα τι χρώμα σου έρχεται περισσότερο, είναι και η ψυχική σου διάθεση. Και εάν σήμερα, ας πούμε, κάνεις ένα δεντράκι φερρυπίν πράσινο, μπορεί του χρόνου να σου έρθει διάθεση από κάτι άλλο χρώμα, που είναι ανάλογα την ψυχική διάθεση που έχεις. Όπως λένε και πολλοί, δεν θέλω να στολίσω, δεν έχω καθόλου διάθεση φέτος, δεν θέλω ούτε στόλισμα να κάνω. Μα αλλά το λένε στόλισμα και άλλοι, θα φτιάξει μπράβο, πολύ αλλά τη λένε διάθεση. Και άλλοι, θα στολίσω από νωρίς, γιατί θέλω να αλλάξει λίγο η διάθεση, δεν μπορώ άλλο, βαρέθηκα. Εγώ ήδη πολύ καιρό, είναι πολλές μέρες τώρα. Ναι.
Να σου πω, κάτω έχουμε βάλει λοιπόν ένα κάτω, τύπο χρυσό. Το έχουμε οποίο, βάλει τι, το αυτά χρυσό. Αυτά τα κρώματα είναι που κάναμε και τις λεπτομέρειες. Τις λεπτομέρειες. Είναι. Πώς λέγεται. Είναι το χρυσό το Stardust. Ωραία. Λοιπόν, εγώ κάτω έχω κάνει μια ανάγλυφη βάση στο ξύλο. Έχω βάλει μια πάστα ειδική, η οποία μας φαίνεται ότι είναι σαν έδαφος, σαν πέτρα. Mm-hmm. Αλλά δεν το έκανα εδώ, όπως είπες. Για να γλιτώσουμε το ότι, χρόνο. Ότι να, ναι, ναι, αλλά και δεν το έκανα και καφέ, όπως είναι, ας το πούμε, γη. Το έκανα χρυσό λόγω εορταστικού. Ναι, αλλά δίνει, να δείξω ότι και αυτό το χρώμα το Stardust δεν είναι μόνο για τις λεπτομέρειες. Μπορείς να, να βάψεις και μια επιφάνεια. Εντάξει, και όπως είχα λερωμένο το πινελάκι, γιατί πολλές φορές κάτι ξεκινάμε να το φτιάξουμε, αλλά στην πορεία μας βγαίνει. Mm. Έτσι. Yeah. Έχω κάνει αυτές εδώ τις χρυσές λεπτομέρειες. Να τα που όμως μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί δίνει κάτι το... Άκρι, ναι, κάνει και ναι, μια γλαμουριά, ναι, ρε παιδί. Ναι, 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 ναι. Τα Χριστούγεννα χωρίς χρυσό και ασημένιο δεν πάει. Ναι, δεν πάει. Δεν γίνεται, δεν γίνεται, δεν γίνεται, δεν γίνεται. Λοιπόν, να τα αφήσουμε τώρα λίγο. Εδώ μέχρι και άνθρωποι στολίζονται σαν δέντρα. Να τα... λοιπόν, δεν το στολίζουμε. Να τα αφήσουμε λίγο τώρα εδώ να... Να ξεκουραστεί το δεντράκι για να βάψουμε τα αστεράκια. Να πούμε βέβαια ότι, ότι εμείς το κάνουμε και ζωντανά. Ναι. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι για να καταλάβετε και τον χρόνο πόσο που χρειάζεται κάτι. Και τον χρόνο δηλαδή. Για ναι. να γίνει αλλά και για να στεγνώσει με τα all time chart page. Σίγουρα, δηλαδή ναι. αυτό θα δείτε ότι μέχρι να κάνει τα αστεράκια έχει στεγνώσει. Θα αρχίσει να τραβάει. Λοιπόν. Λοιπόν. Βέβαια, ναι. σπίτι μας έχουμε 5-10 λεπτά παραπάνω, μπορούμε να το επιμεληθούμε μπορούμε λίγο το καλύτερα. Μισή ώρα να βάλει το μπορούμε να κάνουμε στο κάτι άλλο, να συνεχίσουμε. Συνεχίσουμε. Δηλαδή, μπορεί να είναι απασχόληση όλη τη μέρα αυτό το πράγμα. Και συγχρόνως να βλέπει και μάστερ στην εκπομπή. Εννοείται. Καλά, αυτό εννοείται. Να. Καθημερινά, πρωί, βράδυ. Και αν χάσεις κάτι, μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Αλέξανδρος Πετρίδης ή πατώντας το θέμα τον καλεσμένο, τον συνεργάτη μου, θα τα δεις όλα πάλι κανονικά, διότι δεν ξεχνάς ότι με μία απλή εγγραφή εντελώς δωρεάν με ένα κλικ στο κανάλι Αλέξανδρος Πετρίδης στο YouTube συμμετέχεις και στους διαγωνισμούς. Γιατί πολλοί από εσάς τρέχετε όλη την ημέρα, δεν προλαβαίνετε ίσως να μας δείτε στον αέρα, στον τηλεοπτικό, αλλά μην χάνετε και τα δώρα μας που είναι πάρα μα πάρα πολλά. Βάφουμε κόκκινο το αστεράκι. Το ένα αστεράκι θα το κάνουμε κόκκινο. Τέλεια. Βέβαια μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Μα, βάλουμε ναι, καρδούλες, το παραδοσιακό δέντρο. Ναι. Κλίντερ. Το κόκκινο το θέλει. Ένα κόκκινο θα το βάφα. Κλίντερ που γυαλίζει συγχρόνως όταν είναι βραγμένο πρέπει να γίνει αυτό. Έχουμε και γκλίτερ. Έχεις και γκλίντερ. Αυτό. Α, όλα τα έχεις φέρει. Είδες. Είναι ασημή, θα μας δώσει λίγο ελαφρύ ασημή, ας το πούμε πάνω. Μπορούμε να το κάνουμε και κατευθείαν, όπως είναι φρέσκο το χρώμα, να γίνει και μια ενσωμάτωση. Mm-hmm. Κατευθείαν. Να τα αφήσουμε και αυτό να στεγνώσει. Εντάξει. Λοιπόν, στο σπίτι θα του βάψουμε την πίσω πλευρά του αστεριού σαφώς, για να στεγνώσει. Γιατί εδώ για δεν να θα το βάψουμε, γιατί θέλουμε και να το κολλήσουμε να το δει ο κόσμος. Πιστεύω να το καταφέρουμε και αυτό που θα το κολλήσουμε. Και στην πόρτα του, εξώπορτα ναι. του σπιτιού μας, μπορούμε να κολλήσουμε διάφορα χρωματιστά αστεράκια. Ή και να τα κρεμάσουμε με. Και να τα κρεμάσουμε με ωραίο σπαγκάκι, ξέρεις ναι. που κάνουν έτσι που γυρίζουν και λίγο με τον αέρα. Πολλά, στον ανάλογα μπαλκόνι. Τι έχει ο καθένας. Είναι πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις. Είπαμε, είναι μια απασχόληση την οποία μπορεί να την κάνεις παράλληλα με τις δουλειές σου. Λοιπόν. Και να... Τα δάκτυλά σου έχουν βαφτεί, αλλά να το τονίζω για να πω φεύγει ότι πανεύκολα. Αμέσως μετά μόνο με το νερό έχουν... Ναι, ναι, δεν ναι. έχει ανάγκη. Γι' αυτό η δάλα στο φοράγε γάντια και θα βγάζει, αλλά μπορούμε όχι, να βάλουμε. Όχι, όχι, δεν είναι τα χρώματα άοσμα, δεν έχουν τοξικά, δεν έχουμε διαλύτες μέσα. Και μόλις πληθεί, ναι, ναι, ναι. Το μυστικό που μένουν τα χρώματα αυτά πάνω σε αυτά που φτιάχνουμε είναι μετά όταν τελειώσουμε το κερί, το βερνίκι. Μόνο το σε ύφασμα δεν βγαίνει εύκολα. Κανένα χρώμα εδώ. Το ύφασμα είναι άλλη κατασκευή. Ναι. Αν πιάσουμε να το βάψουμε, θα πρέπει να το βάψουμε δηλαδή, να μείνει. Έτσι, δεν πρόκειται να κάνουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, το ένα το αστεράκι το κάναμε κόκκινο. Εντάξει, και το άλλο το αστεράκι θα το κάνουμε γκρι, εγώ λέω. Ναι. Ό,τι θέλει. Έχω ένα γκρι σκούρο. Και το μπλε μου αρέσει. Λοιπόν, τα οποία έτσι όπως είναι πριν στεγνώσουν, να τους περάσουμε και λίγο ασημή γκλίτερ πάνω. Εντάξει, για να το δούμε. Μία, κάνουμε μία απλή έτσι ανακινούμε, γιατί αλλιώς θα τους φαινόταν ότι είπα ανακαίνιση, κατάλαβες. Ανακαίνιση κάνουμε. Κάνουμε μία το χρώμα μας, δεν χρειάζεται ούτε να το ζαλίσουμε, ούτε σαν τρελή. Ένα απλό. Μία ανάδευση που... τη χρειάζεται πάντα, το ναι, χρώμα πάντα. Για να μπορέσουμε για να βάψουμε. Γιατί το χρώμα κάθεται. Αλλά και είναι λόγω της σύστασής του, γι' αυτό λέγεται και χρώμα κοιμωλίας. Θα μας παιδί μου, εδώ λίγο, και πορτοκαλάδα ναι. παίρνεις και κάνεις μια έτσι πριν την πριν ναι, πηγείς. Και πλέον. Τα φάρμακα μου, τα όλα, τα πάντα θέλουν κούνημα λίγο, ναι. ό,τι είναι σε υγρό. Μια χαρά εδώ είναι. Με πιο μικρό πινελάκι για να τελειώνουμε. Ναι, εντάξει, εντάξει. Τέλειο. Δηλαδή, πόσο γρήγορα μπορείτε να φτιάξετε χριστουγεννιάτικα και πολύ ωραία πράγματα για το σπίτι σας.
για δώρο. Δεν είναι ένα πολύ ωραίο χειροποίητο πολύ δώρο από το να πας κάτι ετοιματζίδικο και πιθανόν ένα τέτοιο. Ξέρεις, δεν είναι ένα τέτοιο σε ένα κατάστημα μπορεί να το πληρώσει και 35 ευρώ, ε. Το ξέρεις αυτό. Ναι, εντάξει. Υπάρχουν και καταστήματα απλά που κάνουν ως επιτοπλίστων αυτές τις δουλειές, έτσι, οι οποίοι δουλεύουν με τα χρώματα τα δικά μας. Αλλά εδώ μιλάμε τώρα για την λογική του DIY που την έχουμε πει. Ναι. Αρκετές και φορές, που, έτσι. Που πηγαίνεις κάτι που το έφτιαξα εγώ για σένα. Ναι, ναι. Και ναι. Σε γυαλί επάνω. Ξέροντας, και σε γυαλί. Ναι, και ξέροντας σε γυαλί. Το σπίτι σου, μπορώ να σου φτιάξω κάτι που να το φέρω ναι, λίγο πιο κοντά και στα δεδομένα σου. Στα δεδομένα σου. Βλέπετε, το ασημί που είπατε, το glitter. Λοιπόν, μπορούμε εδώ να κάνουμε πάλι οι ίδιες λεπτομέρειες, στις άκρες, έτσι. Κοίτα πώς γίνεται, ρε παιδί μου, σαν παλιό, σαν. Να μας δείξει αμέσως. Αλλάζει όλο, ρε παιδί μου, αυτό το λίγο που του κάνεις, ε. Ναι, εντάξει. Και σκέτο είναι ωραίο, αλλά και με τον κλίτερ. Του δίνουμε τώρα λίγο. Θέλουμε λίγο. Θα το λυσάξουμε λιγάκι, ρε παιδί μου. Οι τηλεθεατές μας το δουν κανονικά. Θα το λυσάξουμε λίγο, γιατί εντάξει, γιορτές, ε. Γιορτές κάνουμε και λίγο πιο υπερβολή. Λίγο υπερβολή, πάντα. Γιορτές χωρίς υπερβολή δεν λέει. Και βλέπουμε τώρα μέσα αυτό ότι πως τρασάρει ναι. Το κόκκινο το αστέρι μας. Μπράβο, έτσι. Μπράβο ρε παιδιά. Με ελαφρές πινελιές. Μπράβο ρε παιδιά, συγχαρητήρια δηλαδή. Δηλαδή έχω μαδάρα, δηλαδή δεν είναι απλά τα πράγματα. Και στον κρύ θα πάρουμε λίγο από το χρυσό που έχουμε, εδώ που βάλαμε και πριν, να το κάνουμε και εδώ μερικές λεπτομέρειες. Ναι, γιατί το κρύ με το κρύ απλά ναι. Θα το τονίσει ναι, λίγο. Ναι, μη στέλνω όμως. Κι όμως, στα χριστουγεννιάτικα, επειδή είχα κι εγώ στο Λίδια, το κρύ με το χρυσό, δεν είναι, καλά, θα μπει στον κόσμο και παντού το λευκό όξο με το ξέρω. Αλλά κοίτα πώς του δίνει κάτι. Εντάξει. Νομίζω. Πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο, ρε Βαγγέλη, μας έφερε στα Χριστούγεννα από την πρώτη του μήνα. Δηλαδή, είναι έτσι εδώ. Να ξεκινήσουμε με πολύ ωραία πράγματα. Εντάξει, λοιπόν. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και εμείς θα στολίσουμε το σκηνικό μας, όχι ακόμα, γιατί καραδοκούν οι άλλες εκπομπές να μας κλέψουν τις ιδέες. Ξέρετε, εγώ πάντοτε βγαίνω στάρ. Τελευταίος ξεκινάω, τελευταίος βγαίνω για να κλέψω τις εντυπώσεις. Κατάλαβες. Μην μας κλέψουν τις ιδέες. Ναι, βέβαια, εννοείται ότι θα κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Άρα, έχουμε φτιάξει λοιπόν και τα στολίδια μας. Έχουμε υποτίθεται ότι περιμένουμε στο σπίτι μας να στεγνώσουν ενώ ολοκληρωθούν. Ναι, μπορούμε. Ναι. Εδώ. Εγώ έχω φέρει εδώ μια κορδελίτσα. Μια κορδελίτσα χριστουγεννιάτικη, η οποία θα τη κάνουμε ένα φιωγκάκι, ένα κόμπο τέλος πάντων εδώ, απλό. Μπροστά. Μπροστά, ναι. Μπορούμε να τη βάλουμε και σαν δέσιμο. Ο καθένας θα το βάζει λίγο και τη φαντασία. Η μετούλη, η κορδέλα. Το οποίο, πολλά το οποίο πράγματα. Και αυτή την κορδέλα την έχω πάρει. Τη βρήκα. Ναι, από κάποιο δώρο τέλος πάντων την κράτησα, λέω κάτι. Αυτό θα το κάνει. Κάνουμε όλοι, παιδιά, πια ναι. Με τα δώρα να μην πετάμε τις κορδέλες. Μπορούμε, τι ωραίο. Μπορούμε να συμπληρώσουμε και λίγο. Να κάνουμε κάτι πιο. Αυτό είναι καθαρά χριστουγεννιάτικο σκηνάκι. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, δηλαδή, αυτό είναι. Αυτό είναι, αυτό είναι καθαρά. Να το ομολογήσω. Λοιπόν, και το καρό. Και το καρό είναι. Ναι. Λοιπόν, το φέρνουμε εδώ μαζί γύρω-γύρω έτσι. Να κάνουμε ένα απλό δεσηματάκι. Εντάξει, γρήγορες κινήσεις, αλλά είναι αυτό που είπες ότι. Πόσο γρήγορα μπορούμε κάτι να κάνουμε. Έτσι, λοιπόν. Για να μας στεγνώσει κιόλας, μήπως προλάβουμε να κολλήσουμε και τα αστεράκια. Τέλειο. Εντάξει. Really, really τέλειο. Really τέλειο. Λοιπόν. Πάρα πολύ είμαστε ωραία. Εδώ, έχουμε κάνει ένα μπέρδεμα αυτό. Τέλειο. Εντάξει, λοιπόν. Τώρα, αν μας κολλήσουν και τα αστέρια. Όχι, είμαστε... θα κολλήσουν τα αστέρια, να μην κολλήσουν. Κομπλέ. Βέβαια, εγώ επαναλαμβάνω, εσείς. Μπορείτε να φτιάξετε με το δικό σας γούστο ό,τι θέλετε εσείς. Αρκεί εμείς δείχνουμε τον τρόπο, εσύ βάζεις και τη φαντασία και το προσωπικό σου στυλ. Εσύ που μας βλέπεις από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Γιατί μπορείς να μας βρεις σε όλη την Ελλάδα και λοιπόν, την Κύπρο. Μπορούμε να το βάλουμε εδώ, το αστέρι μας, να το πατήσουμε. Λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ. Να κολλήσει. Είδε. Είναι ακόμα λίγο φρέσκα τα χρώματα, το λέμε. Εντάξει, γιατί λερωνόμαστε, κάνουμε δαχτυλιές, κάνουμε... διάφορα, αλλά λογικά θα μείνει το αστεράκι εδώ, το βάλαμε το μεγάλο λίγο στη γωνία. Τις ιδέες δίνουμε. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν. Και θα βάλεις το άλλο από πάνω. Θα το βάλω εδώ κάπου, διαγώνια. Πάρα πολύ μου αρέσει. Hello. Όχι κορυφή. Λοιπόν, νομίζω κόλλησε. Ναι. Δεν έχεις πρόβλημα, γιατί κάνω και εγώ και τα μαγικά μου. Mm. Και γίνονται όλα εδώ. Bell jingle all the way. All what fun wow, is to ride wow. Το είδε. Ναι, βέβαια wow. Μπορεί να βλέπω. Τι να κάνω. Κάνει και αυτά για να με γλυκαίνει.
Το φαντάζεσαι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, μπράβο. Με τα ξυλαράκια και... τίποτα, ναι. Πάμφτινο, πανγρήγορο. Αυτό δείξαμε. Κατασκευαστικά. Νομίζω το δείξαμε ότι είναι. Και ακόμα... Να το δουν οι τηλεθεατές λοιπόν. Μας όλοι. Μπράβο. Αυτό που μπορούν να συμμετέχουν και τα μικρά παιδιά στην οικογένεια. Κανονικά. Που κάνουν και κουλουράκια, να κάνουν και τέτοια διάφορα, γιατί έχουν μάθει είναι από την παιδικό. Είναι καταπληκτικό. Όλα αυτά μέσα από το VMR και το Βαγγέλη Τζόρτζι και μέσα πάντοτε από τα μοναδικά χρώματα Old Time Child Paints και την Cosmochrome. Πολύ ωραία. Που μέσα από το ίντερνετ, μέσα από το site μας, αλλά και σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, μπορείτε να βρείτε τα πάντα ή να επικοινωνήσετε με την εταιρεία και να σας πει στην περιοχή που είστε, πού θα βρείτε απαντάμε τα χρώματα. Απαντάμε άμεσα σε όλες τις ερωτήσεις. Θέλω να σου ευχηθώ καλό μήνα. Να σε καλά, θέλω καλό να μήνα. Πω να έχουμε καλές γιορτές. Την επόμενη καλά. Εβδομάδα άλλα και άλλα πράγματα. Εδώ χρήσιμα, είμαστε, εδώ. Γρήγορα αποδοτικά, γιατί έχουμε να δείξουμε τα καλύτερα. Φεύγω τώρα με χριστουγεννιάτικο κλίμα, έρχομαι να σας γλυκάνω, γιατί και εδώ πάλι έχω το όνομα. Γιατί όταν μιλάμε για γλυκό, όταν μιλάμε για ιδιαίτερα πράγματα, όταν μιλάμε για μοναδικά, για μοναδικές επιλογές πάνω στο γλυκό και ό,τι φανταστείς, σε εκείνη την περίπτωση μιλάμε για τα ζαχαροπλαστεία κάκαλης. Μείνετε κοντά μου, γιατί τώρα, με το επόμενο θέμα, όχι μόνο θα λιγουρευτείτε, θα εκπλαγείτε. Wow. Για να πετύχεις τον στόχο σου, θέλει συγκέντρωση. Να ξεπερνάς συνεχώς τον εαυτό σου. Να έχεις ενέργεια και πάθος για αυτό που κάνεις. Αλλά πάνω απ' όλα, χρειάζεσαι καθαρή δύναμη. Και αυτή στην δίνουμε εμείς. Powerinmeet.gr. Η ειδική στην αθλητική διατροφή με προϊόντα κρέατος εξειδικευμένα για αυτούς που θέλουν μέγιστες αποδόσεις. Βρείτε τα καλύτερα διατροφικά προϊόντα κρέατος με ένα κλικ στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα powerinmeet.gr. Το κρεοπωλείο των αθλητών. Cosmochrome, για να αντέχουν στο χρόνο. Πλαστικό και ακριβικό οικολογικό χρώμα εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Υβριδικό μονοτικό με δεκαετή εγγύηση τελευταίας τεχνολογίας. Χρώματα αθλητικών δαπέδων. Πατητή τσιμεντοκονία για πολυτέλεια και ομορφιά. Και καλλιτεχνικά χρώματα κυμολίας all times σε μεγάλη ποικιλία. Cosmochrome. Του κόσμου τα χρώματα. Και τι νομίζω ότι θα παρουσιάσω εγώ τον Κωνσταντίνο που ήρθε εδώ πέρα με το κοκάκι του. Όχι, γεια σου Κωνσταντίνε. Καλημέρα, λέει. Κωνσταντίνος Κάκαλης εδώ κοντά μας. Γιάννη μου, συγγνώμη, συγγνώμη, υπέκη μου. Θα φας και εσύ, αλλά ξέρω ότι τώρα δεν θες τον αφοράτη και κραγιώνες τις γυναίκες. Γιατί όταν μιλάμε για γλυκό, μιλάμε για ένα από τα καταστήματα και τα ζαχαροπλαστεία Κάκαλης, πραγματικά που υπογράφουν την ποιότητα. Γιατί γι' αυτό ουσιαστικά. Επιλέγουμε τον Κάκαλη, γιατί ο Κάκαλης, ό,τι και να γίνεται με την οικονομία, να το πω και έτσι, πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, η ποιότητά σου μένει αναλύωτη. Δεν αλλάζεις τίποτα από αυτό που έχει μάθει ο κόσμος. Έτσι, μπορεί να είναι λιγότερο το κέρδος σου, γιατί είμαστε φίλοι και το έχουμε συζητήσει, αλλά την πρώτη ύλη σου δεν την αλλάζεις ποτέ. Και γι' αυτό σε επιλέγουμε. Τι κάνεις? Καλημέρα, έχουμε καλά. Είδες πως ξεκινάμε το μήνα. Γλυκάκια κάνει. Γλυκάκια. Από το 1980. Το κοκ που ξέρουν όλοι και ξέρεις, όποτε ανεβάζω βιντεάκι δικό σου, το έχω πει, με παίρνουν και μου λένε, έφαγες κοκάκι?
στην αρχή έλεγα, γιατί με ρωτάνε όλοι για το. Έχει, έδειχνα δηλαδή όλες τις πάστες σου σε τόσο γυρίσματα Χριστουγεννιάτικα και μου λέει, κοκάκια πήρες. Και λέω, ρε παιδιά, γιατί όλοι δηλαδή δείχνω 50 πάστες με ένα κοκάκι. Είδες και μετά έμαθα ότι ο Κάκαλης είναι ο πρώτος που έμαθαν πραγματικά τι εστί κοκάκι. Συγγνώμη, θα φάω. Τι θα δείξουμε σήμερα. Σήμερα θα δείξουμε ένα γλυκό το οποίο προέρχεται από τη σειρά Squid of Game. Το παιχνίδι του καλοκαιριού. Που έχει γίνει πανικός. Που γίνεται ένας παροξυσμός. Και σύμφωνα με αυτόν τον παροξυσμό, είπαμε και εμείς να συμμετέχουμε και να δείξουμε αυτό το γλυκό το οποίο είναι και πανεύκολο, αλλά και είναι ένα παιχνίδι. Γιατί στην Κορέα αυτό στην ουσία ήταν ένα παιχνίδι στη δεκαετία 80-90 που άρχισε να φθήνει μετά το 2000. Και το επανέφερε εδώ αυτό το παιχνίδι και έτσι δράτωμε τις ευκαιρίες να δείξουμε στον κόσμο κάτι πολύ απλό που μπορεί να το κάνει και στο σπίτι και να... Θα το κάνει βέβαια και στο σπίτι, αλλά σίγουρα δεν μπορεί να το κάνει όπως το κάνουν τα ζαχαροπλαστεία κάκαλης. Αλλά θα δείξουμε τον τρόπο. Όμως, θέλω να πω ότι είσαι από τους πρώτους και τους μοναδικούς με διακρίσεις και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, να μην το ξεχνάμε αυτό ποτέ και θα δείξουμε χριστουγεννιάτικα πολύ ωραία πράγματα με τις τούρτες από... 3D. Πώς? 3D. Τις 3D. Ζαχαρόπαστα. Τη χρησιμοποιείς μοναδικά. Φτιάχνεις μέχρι και τραπέζι να κάτσουμε και πάνω από ζαχαρόπαστα που λέει ο λόγος. Και επίσης με τα ιδιαίτερα τύπου μπισκοτάκια, δωράκια, σε όλες τις ημέρες, όπως και σε δικό μου παιδικό πάρτι του ανιψιού μου, έφτιαξες δωράκια με διάφορους ήρωες, Σούπερμαν, Σπάιντερμαν, Χιονάτι, και δίνανε στο κάθε ένα παιδάκι που μπαίνει στο σπίτι ένα τέτοιο δώρο. Και αυτά πλέον έχουν γίνει πολύ μόδα, γιατί παλιότερα στα παιδικά πάρτι εσύ που έχεις και τα εγγονάκια σου, θα παίρναμε ένα παιχνιδάκι μικρό, ένα μολυβάκι, ένα αυτό, το οποίο μπορεί και μέχρι να φύγουν να το πετάνε. Αυτό είναι ένα μπισκοτάκι με τον ήρωα, θα ανοίξουν, θα το φάνε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και αυτός είναι ένας τρόπος, ας πούμε, για ένα παιδικό πάρτι, για να κάνεις πλάκα σε κάποιον. Έτσι δεν είναι. Είναι ένα παιχνίδι που γίνεται πανικός. Δεν είναι μόνο στα παιδικά. Όχι. Συγγνώμη. Και οι νέοι, και οι νεαροί, και οι έτσι, ακόμα και οι υπερήλικες. Θέλουν τα μπισκοτάκια τους με σχεδιάκια. Διάφορα. Και επειδή έρχονται και γιορτές, μπορείς να ασχοληθείς. Πάμε να δούμε, να μου πεις, εγώ ανοίγω εδώ, να μου εξηγήσεις τι έχουμε φέρει, για λόγους τηλεοπτικούς έχεις κάνει μια προεργασία, δεν γίνεται με φούρνο να τα φτιάξουμε όλα εδώ. Mm. Πώς φτιάχνεται και τι κάνουμε. Αυτό είναι, στην ουσία, ένα μπισκοτάκι σαν ορολογία. Αλλά σαν υλικό είναι καραμέλα, το οποίο με λίγο σόδα, στους 150 βαθμούς περίπου, φτιάχνουμε ένα σχηματάκι εδώ πέρα. Και στην ουσία αυτό λειτουργεί σαν παιχνίδι μετά. Προσπαθεί κάποιος με την καρφίτσα. Ναι. Ή με μια βελόνα να κόψει το σχηματάκι γύρω-γύρω χωρίς να σπάσει. Απίστευτο. Ναι. Και όταν σπάσει το τρώει, βέβαια. Καλά, εννοείται. Ναι. Χάνει. Αλλά στην αρχή πάντως χάνει. Ποιος θα κατορθώσει να κάνει πιο πολύ. Έχει λογική να μην σπάσει, γιατί στην Κορέα αυτό αυτοί που πολλούσαν το μπισκοτάκι αυτό, που ήταν διάφοροι καντίνες, διάφοροι στον δρόμο έτσι, πολιτές, εάν δεν το έσπαγε την ώρα που θα το έκοβε, θα κέρδιζε άλλο ένα μπισκοτάκι. Να σου πω, είναι πολύ ωραίο για την πρωτοχρονιά. Πάρα πολύ ωραίο. Στους καλεσμένους μας. Και να βάλουμε δώρο όποιος δεν θα το σπάσει. Ακριβώς. Και να κερδίζει κάτι πιο πολύ, ας πούμε, αυτός που τελικά κατόρθωσε. Δηλαδή, άμα κερδίσεις το ένα, σου δίνουμε μπισκοτάκι. Αν δεν σπάσουν και τα δύο, σου δίνουμε δώρο. Και τα τρία μέχρι που φτάνεις, ας πούμε, ένα Rolex, ας πούμε, στα 10. Όχι, λες να δεις το παραπήγες. Ρε παιδί μου, γιατί μπορεί μετά από λίγο... Ανάλογα. Και βλέπω, μπορεί να είναι κάτι άλλο, ας πούμε. Έχει νόημα το ότι άλλο είναι τετραγωνισμένο, άλλο είναι στρογγυλό. Άλλο αστέρι. Άλλο αστέρι. Μπράβο. Έχουμε και τα κουμπάτε εδώ πέρα, έτσι. Για να δείξουμε. Ωραία, να σε ρωτήσω. Άλλο τετράγωνο. Εμείς στο σπίτι, άρα, παίρνουμε ποσότητα της καραμέλα, μου είπες. Τα δικά μας. Ζάχαρη. Ζάχαρη, το βάζουμε σε μια σιγανή φωτιά, το βράζουμε. Ωραία. Περίπου στους 150 βαθμούς. Ωραία. Τώρα θα μου πεις πώς είναι, θα το καταλάβουμε. Ας έχουμε ένα θερμομετράκι, δεν είναι 5-6 ευρώ κάνει. Ναι, δεν είναι. Όλοι έχουμε κιόλας, νομίζω. Και το μετράμε έτσι. Ωραία. Και μόλις φτάσει εκεί πέρα, πίζει. Μετά θα δείξουμε τη διαδικασία. Ωραία. Είναι πολύ εύκολο. Πειράζει να δείξει. Δεν μπορώ, θέλω άλλο ένα δεύτερο. Σας πειράζει. Συγγνώμη, Πέκη μου. Εσύ θα φας μετά. Η αλήθεια είναι και εγώ το λιγουρεύομαι τώρα. Ναι, αλλά και εσύ τώρα πρέπει να μιλάς. Εγώ δεν χρειάζεται να μιλάω εδώ, μόνο να τρώω. Λοιπόν. Γιάννη μου, εσύ πώς αισθάνεσαι.
Πάμε, ξεκίνα, πες μας τι κάνεις. Ωραία. Βάζουμε εδώ πέρα. Έχω, να πω ότι έχω φέρει οικιακά συσκευή για να είναι πιο προσιτό στον κόσμο. Τηλεθεατές που με βλέπουν. Γιατί έτσι να είναι, είναι προσβάσιμα στον κόσμο αυτά. Γι' αυτό και εμείς επιλέξαμε τα οικιακά συσκευή, γιατί εμείς έχουμε μεγάλα συσκευή. Αυτά που είναι σαν καλουπάκια, ας πούμε, τα τηγανάκια, τα βρίσκουμε στον πόριο, έτσι δεν είναι. Ναι, πολύ εύκολα, ναι. Μπορεί να γίνει λευκή ζάχαρη αυτό. Λευκή ζάχαρη. Μπορεί να γίνει, λέμε, αν κάποιο θέλει, ας πούμε, και είναι λίγο πιο τη διατροφή, να το κάνει με καστανί. Όχι, γιατί θα το μαυρίσει καραμέλα. Άρα λοιπόν θέλει πάντα. Θα είναι μαύρη λευκή καραμέλα. Ζάχαρη. Θέλει λευκή ζάχαρη για να μας πάρει χρώμα η καραμέλα. Και αυτό είναι η σόδα. Αυτό είναι η σόδα που θα την προσθέσουμε στο τέλος. Γιατί αν ανακατεύουμε από τώρα θα φουσκώσει πάρα πολύ και θα μας ξεχυλήσει. Σιγά σιγά εμείς θα ξεκινήσουμε από εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Τι άλλο θα ακούσουμε. Μάλιστα. Εγώ στο σπίτι που θα έρθουμε, στο σπίτι σου, τις γιορτές θα μας έχεις τέτοια μπισκοτάκια. Εγώ υπόσχομαι, εγώ δεν θα σας φτιάξω, θα πάρω κατευθείαν. Έχουμε, είμαστε Ήλιον. Είμαστε Ήλιον Πετρούπολη Περιστέρη. Μπράβο, με τρία καταστήματα, οπότε μπορούμε. Καλά, να πάμε να πάρουμε από την να... Games και να παίξετε στο σπίτι μου, γιατί εγώ δεν πρόκειται να πρώτο χρόνο να κάτσω. Οι παραγγελίες τις δέχεστε από όλα τα μέρη, δεν είναι μόνο η περιοχή. Ναι, επειδή έχουμε και το μοναδικό αμαξάκι μας, το πρώτο ηλεκτροκίνητο, το είχαμε δείξει, θυμάσαι. Αμαξάκι. Το οποίο το έχει οδηγήσει και το εσύ. Το οποίο το έχω οδηγήσει και εγώ. Και τώρα λίγο. Λοιπόν, αυτό το ηλεκτροκίνητο αμαξάκι λοιπόν που το σώσαμε. Τελευταία στιγμή. Τελευταίο εγώ. Θέλω να φωτογραφίσω ο κόσμος και άφησε τα μάξι να πηγαίνει και να βγάλω φωτογραφία. Λοιπόν. Βγάζαμε φωτογραφίες, αλλά το αυτοκίνητο πήγε. Λοιπόν, αλλά θέλω να σου πω ότι με το αυτοκινητάκι μας από τα καταστήματα Κάκαλης μπορείτε πραγματικά να παραγγείλετε ό,τι θέλετε και να έρθει στο χώρο σας. Φρέσκο την ώρα που το θέλετε. Γιατί, καθώς φτιάχνετε, σου πω, ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα των περισσότερων και φίλες μου από την Πετρούπολη, από το Εγάλο, από την Οίκια που σου έχουν κάνει παραγγελία, μου λέγανε Αλέξανδρε, έχουμε τα γενέθλια στις 8. Χώρο στο ψυγείο για την ντούρτα, τη ζαχαρόπαστα που είναι τριόροφη που κάναμε σχέδιο, δεν είχα. Οπότε έπρεπε ο άλλος να φύγει να αφήσει τα παιδιά μισή ώρα πριν, να πάει να πάρει την ντούρτα, κατάλαβες, για να μην λιώσει. Τώρα όμως εσύ μου τη φέρνεις την ώρα που το χρειάζομαι εγώ. Όλα αυτά απλοποιήθηκαν τώρα. Δίνουμε ένα ραντεβού και λέμε 8 κόβω την ντούρτα, 7.30 να μου τη φέρεις, να τη στολίσω, να την κόψω. Όλα αυτά κερδίζεις. Όλα αυτά απλοποιήθηκαν τώρα με την υπηρεσία την καινούργια που έχουμε. Οπότε εξυπηρετεί τον κόσμο παντού. Εξυπηρετεί και έχουμε επιλέξει κιόλας να κάνουμε με ηλεκτροκίνητα, αυτοκίνητα τις διανομές. Γιατί είναι για το περιβάλλον. Οικολογική συνείδηση. Και γιατί. Πολύ αρχίζει. Και η ζάχαρη πώς γίνεται, γίνεται καραμέλα. Γίνεται καραμέλα. Είναι σχεδόν ζάχαρη, φανταστείτε. Χωρίς να έχουμε προσθέσει κάτι άλλο. Βέβαια, όταν το τρως. Είναι σαν και αυτό που κάνουμε στην κρέμ καραμέλ. Έτσι ακριβώς, τη κρέμ μπρουλέ. Ναι, κρέμ μπρουλέ. Που έτσι στην ουσία καραμελώνουμε. Έτσι ακριβώς το ίδιο είναι. Έτσι ανακατεύουμε. Γίνεται και στο μάτι της κουζίνας ή χρειάζεται. Όχι, όχι. Μόνο σε γκαζάκι, ας πούμε. Όχι, όχι, και στο μάτι της κουζίνας. Απλά συνήθως λένε ότι στο γκαζάκι και πιο γρήγορα και είναι διαφορετικά. Ακόμα πολλούς που λένε δεν το μπορώ το μάτι της κουζίνας, μου αργεί και δεν ξέρω εγώ τι. Ναι, γιατί το γκαζάκι έχει τη δυνατότητα να αυξομοιώσει εύκολα με το κουμπάκι τη φωτιά. Ενώ στο μάτι της κουζίνας αργεί κατά κάποιο τρόπο. Κοίτα πώς γίνεται τώρα και αρχίζει και παίρνει και το χρώμα της καραμέλας. Αυτό το χρυσό το ωραίο. Άμα στεραχωριέθηκε, θα σε κεράσω με τα γλυκά, κοιτάξει, μη στεραχωριέσαι. Εγώ ήξερα ότι βάζουν και λίγες σταγόνες λεμόνι. Αυτό είναι σωστό ή λάθος? Εντάξει, ανάλογα. Επειδή αυτό είναι ένα απλό μπισκοτάκι, το λεμόνι εδώ είναι περιττό. Ή και για τα παιδιά. Δεν υπάρχει λόγος. Ίσως. Όχι. Εντάξει, ήταν ένας μύθος δικός μας. Απλός, ας πούμε, και όχι από έναν ειδικό, γι' αυτό σε ρώτησα τώρα. Ναι, ναι, για ένα μπισκοτάκι όχι, δεν το λεμόνι δεν χρειάζεται. Το λεμόνι πιο πολύ το βάζουμε σε σιρόπια, ναι, τα οποία φτιάχνουμε για γλυκά, γιατί είναι ένα φυσικό συντηρητικό το λεμόνι, ναι, για να διατηρεί το σιρόπι. Για να διατηρηθεί αυτό το σιρόπι. Αυτό πάντως να πούμε, Κωνσταντίνε, ότι γίνεται πάντοτε
σε χαμηλή φωτιά και με συνεχόμενο ανακάτεμα. Ναι, δεν πρέπει να το αφήσουμε καθόλου χωρίς ανακάτεμα, γιατί αυτό θα κολλήσει. Η ζάχαρη με τη φωτιά τραβάει σαν μαγνήτης και θα κολλήσει, οπότε μας κάγει η καραμέλα και, επίσης, και χάσαμε την όλη έτσι διαδικασία. Ναι, γιατί χάνει όλη την προετοιμασία του. Κοίτα πώς έγινε. Τέλειο. Και μυρίζει όλο το στούντιο, παιδιά. Θα θέλουμε πιο σιγανή φωτιά. Άρα στην ουσία με αυτό μετά είναι αυτό που θα ρίξουμε από πάνω. Όχι, θα βάλει τη σόδα τώρα. Θα βάλουμε λίγο τη σόδα. Τι αναλογία θέλει ζάχαρη με σόδα? Θέλει 40 γραμμάρια ζάχαρη και μία πρέζα σόδα για να φτιάξουμε ένα μπισκοτάκι. Ναι. 40 γραμμάρια ζάχαρη, πόσες κουταλιές είναι, 3,5 είναι, δηλαδή έβαλες? Είναι, όχι, είναι 2,5 κουταλιές. 2,5? Α, 2,5 κουταλιές. Ωραία. Γεμάτες όμως. 2,5. Και όταν λέμε μία πρέζα ζάχαρη, μην μπροστά στη μύτη του μεγάλου κουταλιού, έτσι δεν είναι? Ναι. Καλά, αυτό δεν λέμε στις μαχηρικές, όταν λέμε ή στο μικρό κουταλάκι. Μία πρέζα είναι αυτό, τα δάχτυλα. Α. Πώς κάνει ο διάσημος. Έτσι. Θα το κάνουμε και έτσι ή δεν παίζει? Άμα το κάνουμε έτσι θα αποτύχει το γλυκό. Το γλυκό. Θέλω να δω πώς θα είναι. Να βλέπεις ότι όταν τα αφήνεις αρχίζει μετά και... Μόλις λίγο περάσει, δηλαδή 2 λεπτά να το αφήσεις, η ζάχαρη ακόμα πέτρωσε. Ναι, πετρώνει. Αυτό το θυμάμαι παλιά με το αυτό που κάναμε με τη ζάχαρη. Κοίταξε να δεις τώρα, έτσι. Πόσο χρόνο τρώει στην παραγωγή και πάρα πολλές φορές ο κόσμος δεν καταλαβαίνει. Ενώ είναι εύκολο, τρώει χρόνο για να γίνει, έτσι. Άρα λοιπόν και το κοστολόγιο ισοδυναμεί σε όλο αυτό. Όταν παίξεις τόσο καλό υλικό, πρώτη ύλη και τόσο δουλειά και χειροποίητη τη δουλειά, γιατί όλα τα πράγματα από τα καταστήματα κάκαλης, επειδή χρόνια... Γιατί άλλο να κάνεις... 5 για το σπίτι σου, 10, και άλλο να κάνεις τόσα. Ναι, σαφώς όμως. Εντάξει. Λοιπόν, γι' αυτό και σου λέω ότι εκεί ακριβώς κάνει και τη διαφορά όμως ο Κωνσταντίνος. Να, βάζει το θερμόμετρο τώρα και δεν ψάχνουμε να βρούμε τώρα την θερμοκρασία, αν είναι αυτή που έχουμε... Πρέπει η πρέπουσα για να βάλει τη σόδα μέσα. Αυτή που πρέπει να είναι, έχουμε είμαστε γύρω στους 145. Και θέλουμε. Ωραία. Και θέλουμε εδώ, σε μισό λεπτό είναι έτοιμο. Ωραία. Να πλησιάσουμε τους 150 βαθμούς που είπαμε. Ωραία. Και να ξέρετε, ακόμα και στα ζαχαροπλαστεία μας, αυτά τα φτιάχνουμε ένα-ένα. Δεν γίνεται αυτό. Αυτό δεν υπάρχει μαζική παραγωγή. Μα αυτό είναι. Όχι, γιατί μέχρι να ρίξεις το ένα. Επιβεβαιώνω αυτά που λέτε. Οπότε, όταν πας. Δηλαδή, αν σου κάνει όλες 500 κομμάτια τη μέρα που είχες φτιάξει εκείνα με τα κοριτσάκια, 500 κομμάτια, ένα-ένα. Ναι. Τρεις μέρες κάναμε. Ναι. Αλλά θέλω να σου πω ότι γι' αυτό όμως και πολλές φορές βλέπεις και λες ένα μπισκοτάκι και λέει πάνω δανείζομαι. 1,90, 2,50, 2,90, 1,80, λέω διάφορα, δεν ξέρω. Και σου λέει μα καλά. Αυτό είπαμε, αυτό μα είναι ένα-ένα. Θα φτάνουμε στο βασικό σημείο να δείξουμε τη σόδα. Έτσι. Αυτό τι εξυπηρετεί η σόδα μέσα, κοίτα πώς αλλάζει. Στο να διαμορφώσει το κοίτα, χρώμα. Κοίτα παιδιά, και παίρνει όγκο. Παίρνει όγκο και το κάνει σαν φραπέ. Πιο σαν φραπέ, έτσι, ένα δηλαδή. Α, το φραπέ, όντως. Και είναι. Δεν παγώνει όπως κρυσταλώνει μόλις κρυώσει η ζάχαρη. Οπότε παίρνει τη μορφή αυτή. Όπως βλέπετε, δεν είμαστε έτοιμοι τώρα. Αυτό είναι. Ωραία. Το οποίο επιλέγουμε να ρίξουμε λίγο ζάχαρη κάτω για να μην κολλήσει στην επιφάνεια, όπως και θα ρίξουμε ξανά ζάχαρη από πάνω για να μην κολλήσει όταν θα το πιάσουμε. Ζάχαρη ρίξε εδώ όσο θέλεις. Αλάτι μη ρίξεις και μετά δεν μας ξανάρθεις. Όχι, παιδιά, είναι φανταστικό. Είδες τι ωραίο. Λοιπόν. Και όλο αυτό squid game, παιδιά. Βλέπετε πώς διαμορφώθηκε τώρα. Πώς άλλαξε με τη σόδα, με μία πρέζα σόδα μόνο, Ναι. Από εκεί μετά δεν είναι ρουλό. Το αφήνουμε 20 δευτερόλεπτα λίγο έτσι. Γιατί θα πρέπει λίγο να κρυώσει για να μην κολλήσει πάνω στην επιφάνεια. Έχω διαλέξει. Κάτι το όπλο, στην ουσία ένα χάρτινο σκαφάκι είναι αυτό, μόνο και μόνο για να κερδίσουμε την επιφάνεια αυτή. Το πατάμε με λίγο ζάχαρη ακόμα για να επιβεβαιώσουμε ότι θα μας κολλήσει. Λοιπόν, εδώ. Και το απλώνεις, γιατί καίει να το κάνεις με οτιδήποτε άλλο με το χέρι. Αυτό με φορμίτσα θέλει, Θέλει μια φόρμα, ναι, γιατί μας κολλάει. Να μας βγει. Ωραία, εντάξει, γιατί λέω... Κάνουμε το επόμενο. Ναι, όχι, δεν έχουμε. Εμείς δείξαμε την τεχνοτροπία, παιδί μου. Δεν θα κάτσουμε να... Και ξεκολλάει και από το χαρτί.
ξεκολλάει από το χαρτί, ναι, γιατί αυτό καραμελώνει γρήγορα. Την τεχνοτροπία κρυώνει, δείχνουμε εμείς εδώ. Δείχνουμε εδώ πέρα, εδώ φτιάχνουμε ένα έτσι σχηματάκι, αστέρι. Λοιπόν, άρα ο καθένας, τέλειο, μπορεί να φτιάξει, δεν μπορούμε να το γυρίσουμε τώρα να το δει ο κόσμος έτσι. Άρα εμείς εδώ φτιάξαμε αστέρι. Μισό λεπτό θα έχει παγώσει, μπορούμε να το γυρίσουμε, να το έχουμε στο χέρι. Παγώνει πάρα πολύ εύκολα, ήδη έχει παγώσει. Ωραία, δηλαδή. Εμείς δείξαμε την τεχνική. Άρα μπορείς να πάρεις διάφορες φόρμες και να κάνεις αστεράκι, και διάφορα κύβο, πώς τα λέτε κουπά. Κουπάτε. Και να κάνεις καρδούλες και τέτοια στρογγυλά. Τέλειο. Αυτή εμείς δείχνουμε σήμερα, δεν κάνουμε εδώ παραγωγή. Αυτό στο Σαχαροπλαστείο ή στο Ήλιον ή στην Πετρούπολη ή στο Περιστέρι. Δεν έχουμε κάνει παραγωγή. Εμείς δείχνουμε εδώ πέρα πώς θα το φτιάξεις σπίτι σου. Δεν έχουμε κάνει παραγωγή σε διάφορα σχήματα, τετράγωνο. Είναι όλα χειροποίητα. Φυσικά δεν γίνεται, δεν υπάρχει κι άλλος τρόπος. Όχι. Θέλω πριν μου φύγεις να σου πω ότι επειδή τώρα έχουμε 4 εβδομάδες μέχρι τις γιορτές, γιατί σήμερα είναι πρώτη του μήνα. Θέλω να μας δείξεις και χριστουγεννιάτικα και θέλω να εμπνευστείς τα σπιτάκια μας και τα δεντράκια μας για πάνω. Σου φέρνει ένα μεγάλο τραπέζι φέτος, το βλέπεις. Μπορεί να έχει και ισχύ. Για να μην έχω πρόβλημα δέντρου, να στηρίσω δεντράκια. Μόνο δεντράκια. Έχει κουπάτ δεντράκια που μπορεί να κάνει την ίδια διαδικασία και να το κάνει χριστουγεννιάτικο δεντράκι και να το βάλουμε στο τραπέζι που έχουμε το μεσημεριανό ή το βραδινό. Ο καθένας και αυτό και κερδίζει κάτι άλλο. Και είναι ένα χαρμόσυνο. Τέλειο. Ναι. Κωνσταντίνε, ανανεώνω το ραντεβού μου πάλι, θα σε έχω κοντά μου. Ναι. Έχουμε διάφορα. Αυτό στέγνωσε σε χρόνο. Να συμπληρώσω ότι ο σκηνοθέτης της σειράς, επειδή έπαιζε αυτό το παιχνίδι στο σχολείο, γι' αυτό και το έβαλε στη σειρά μέσα. Α, ναι. Είχε και ένα τρίκ, το αποκάλυψε σε μια συνέντευξή του. Είχε και ένα τρίκ να κερδίζει όλους τους μαθητές του. Αυτό θα το μάθετε όταν σπάσετε πολλά. Ενώ πηγαίνανε στις μαθητές με τη βελόνα, αυτός τι έκανε. Πήγαινε με τη γλώσσα και επειδή είναι καραμέλα, το γλύφε και έτσι διαχώριζε. Ήταν μαλακό. Και έτσι διαχώριζε το σχηματάκι. Και έκανε μια έτσι. Και τους κέρδιζε όλους. Μάλιστα. Οπότε, μην το τρυπήσεις στην αρχή. Συγγνώμη, θα το πω γλύφω. Λοιπόν, ναι, μα δεν φταίω εγώ, βρε Κωνσταντίνε μου. Εγώ έπρεπε να το πω. Εσύ έπρεπε να το πει. Είδες πάντα η γλώσσα πόσο παίζει ρόλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αποδεσμεύω τον Κωνσταντίνο Κάκαλη, γιατί είναι ο μήνας που πραγματικά με τα 3 καταστήματά του έχουν πάρα πολύ δουλειά και όλα γίνονται χειροποίητα, δεν τα κάνουν οι μηχανές. Ανανεώνω το ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα και που θα στολίσουμε και εδώ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν εγώ, η πιο γλυκιά εκπομπή που έχουμε κάνει για την αρχή του μήνα. Πάω γλυκιά σε ένα μικρό διαφημιστικό και έχουμε να κλείσω με Πέγκη Δαμουράκη και τα κόκ μας θα παραμείνουν εδώ. Θέλεις η μπαταρία σου να έχει δύναμη και αντοχή? Μπαταρίες by Γεωργόπουλος. Tiger, Thunder και GC by Γεωργόπουλος. Μπαταρίες φωτοβολταϊκών, αυτοκινήτων, μηχανημάτων, σκαφών, μοτό, UPS, Start Stop. Τηλεφωνικό κέντρο 210-5757-706 και για όλη την Ελλάδα www.gcbattery.gr. Με την εγγύηση by Γεωργόπουλος. Κοσμοχρώμ. Για να αντέχουν στο χρόνο. Πλαστικό και ακριβικό οικολογικό χρώμα εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Υβριδικό μονοτικό με δεκαετή εγγύηση τελευταίας τεχνολογίας. Χρώματα αθλητικών δαπέδων. Πατητή τσιμεντοκονία για πολυτέλεια και ομορφιά. Και καλλιτεχνικά χρώματα κυμολίας all times σε μεγάλη ποικιλία. Κοσμοχρώμ. Του κόσμου τα χρώματα. Τρίτο και τελευταίο μέρος αυτής της εκπομπής και εμείς έτσι εδώ συνεχίζουμε. Ετοιμαζόμαστε να δώσουμε και πριν κλείσω βέβαια και το φαγητό μας, γιατί έχω πάρα πολύ ωραίους διαγωνισμούς. Δηλαδή, πες μου, με πρώτη του μηνός ξεκίνησα με κοκό και θα κλείσω και με κοκό. Έδωσα γλυκά από Κωνσταντίνο Κάκαλη. Φτιάξαμε χειροποίητα πράγματα, δεντράκια. Δηλαδή, πώς αλλάζει η ψυχολογία. Και επειδή έχουμε λίγο χρόνο, γιατί είπαμε πολύ ωραία πράγματα στα υπόλοιπα δύο μέρη, τελικά εμείς μπορούμε μόνοι μας να επιλέξουμε τους τρόπους να αλλάξουμε λίγο την ψυχολογία μας και αυτή την που νιώθουμε συνέχεια ότι όλα δεν είναι ωραία, ότι όλα δεν μας πάνε καλά. Κοίταξε να δεις και τα άτομα που έχουν ένα μοναχισμό και κλεισμένα, γιατί
γιατί τον δημιουργούν τον μοναχισμό τους και τέτοια, μπορούν να ασχοληθούν και να κάνουν τέτοια, να δώσουν στο γείτονα ένα καλημέρα που βγαίνουν από το σπίτι τις ημέρες των εορτών. Τι είναι να δώσω στους φίλους μου δίπλα στη γειτονιά, που αν χρειαστώ είναι κοντά μου, είναι δίπλα μου. Mm-hmm. Άρα λοιπόν και εγώ θα σπαταλήσω ένα όμορφο χρόνο, θα ξεχαστώ από τη μοναξιά μου και θα είμαι και θα κάνω και κάτι που θα δώσω μια ευχαρίστηση. Δηλαδή φτιάχνεις διπλανή 10 τέτοια και τα δίνεις στις υπόλοιπες στην πολυκατοικία ως ένα να έχουμε καλές γιορτές. Ακριβώς. Είναι όμως και ένας ωραίος τρόπος με κάποιους ανθρώπους από το να κάτσεις, ας πούμε, πολλές φορές και σε πολυκατοικία σου λες: έλα ρε Πέγγι μου να πιούμε έναν καφέ το απόγευμα που δεν κάθεσαι. Γιατί να καθόμαστε στο μπαλκόνι και να απλά να κοιτάμε τον κήπο ή να κουτσομπολεύουμε, σε παρένθεση, και να μην φτιάχνουμε κάτι πολύ ωραίο δημιουργικά για τα παιδιά σου, τα εγγόνια σου, τους φίλους σου, γνωστούς. Δηλαδή, η ψυχολογία αλλάζει, αλλά και μπαίνουμε και σε ένα κλίμα συνεργασίας, να το πω, αλληλοβοήθειας, επικοινωνίας, μεγαλείας, εκδήλωση συναισθηματισμού, ότι σε σκέφτηκα, ότι το έφτιαξα για σένα όλο αυτό. Οπότε και εσύ ικανοποιείσαι πάρα πολύ και σου φεύγει αυτό. Βεβαίως. Η βαρεμάρα, η κλεισούρα, η στεναχώρια, όλο αυτό το κομμάτι, και προσφέρεις και χαρά στη διπλανή σου πόρτα. Mm-hmm. Τι είναι αυτό το οποίο πιστεύεις ότι ο άνθρωπος τις μέρες αυτές, που βέβαια μέσα στις γιορτές έχουμε να μιλήσουμε πολύ για την ψυχολογία, έχει περισσότερο ανάγκη? Αγάπη. Αγάπη. Άρα αυτό το κάνεις με αγάπη και το προσφέρεις. Αυτό θα σου έλεγα τώρα, γι' αυτό σε ρώτησα. Άρα αυτό το κάνεις με αγάπη. Η αγάπη, δεν έχει σημασία το πόσο κοστίζει ή το ακριβό δώρο ή οτιδήποτε, είναι αυτό που φτιάχνουμε εμείς. Άρα σε σκέφτηκα, σε είχα στη σκέψη μου και είναι μια εκδήλωση αγάπης. Mm-hmm. Οτιδήποτε. Ο άνθρωπος φτιάχνοντας κάτι συνήθως στο μυαλό του ταξιδεύει. Mm-hmm. Δηλαδή εννοώ, όταν κάθομαι μόνος μου, ας πούμε, και ζωγραφίζω, σκέφτομαι, ταξιδεύω, να το πω έτσι απλά. Μήπως και αυτός είναι ένας τρόπος να βγάλει τις κακές σκέψεις και αυτό να ταξιδέψει. Ακριβώς. Και τι κάνουμε στην περίπτωση που ενώ φτιάχνω το Squid Game, για παράδειγμα, για το ανιψάκι μου, σκέφτομαι ότι έχω χωρίσει με τη δικιά μου και ότι θέλω να την πάρω τηλέφωνο, να το βγάλω από το μυαλό μου αυτό? Θα γιατί σου φύγει εκείνη την ώρα, γιατί επειδή το κάνω για σένα, για τον Αλέξανδρο, οπότε σκέφτομαι ό,τι αφορά εσένα και τι χαρά θα σου δώσω εσένα και πόσο θα ικανοποιήσω εσένα, οπότε ξεχνιέμαι και από τον προβληματισμό που έχει δημιουργηθεί, γιατί τσακώθηκα με το παιδί μου ή τσακώθηκα με το φίλο μου ή με τη συγγένισά μου ή όλα αυτά τα πράγματα, γιατί δεν είναι περίοδος τέτοια να έχουμε κακοήθειες, κακές σκέψεις, δυσκολίες. Μη σκέφτεστε τα αρνητικά. Όλο το χρόνο πρέπει να το κάνετε αυτό, αλλά πόσο μάλλον για όλες τις μέρες αυτές. Φωτίστε, δεν μπορείτε να στολίσετε το σπίτι σας όλο και κάποια άτομα που είναι και μεγαλύτερες ηλικίες. Βάλτε λαμπάκια να ανάβουν σε όλο το χώρο σας, ακόμα και στην κουζίνα. Αγοράστε λαμπάκια χριστουγεννιάτικα και βάλτε να είναι φωτισμένο το σπίτι. Αυτό και μόνο, και η κατασκευή κάποιων προϊόντων ή από αντικείμενα, κορδελάκια, είδες που είδαμε, ναι, βεβαίως, και τέτοια, ναι, και τα λοιπά, στο οτιδήποτε, σε ένα ποτήρι βάλτε δύο κορδελάκια γύρω γύρω και βάλτε μέσα λίγα γλυκάκια ή σοκολατάκια και δώστε το και αυτό. Και αυτό είναι. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα από το να νιώθεις την ευχαρίστηση του ότι κάτι προσφέρεις. Ακριβώς. Ξέρεις, είναι πολύ μεγάλο εσωτερικό βραβείο, έπαθλο, δύναμη, σκύπτρο, όπως θες πες το, να ξέρεις ότι προσέφερες κάτι. Ακριβώς. Ακριβώς. Δηλαδή οι άνθρωποι σου λένε και θα φτιάξω εγώ το μπισκοτάκι και σιγά θα το εκτιμήσει τώρα η Πέγγι που θα της το δώσω. Εσύ κάντο με την καρδιά σου και κάν την κίνηση. Ακριβώς. Για σένα είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Είναι, εσένα βοηθάει πάρα πολύ. Αυτός που κάνει το δώρο έχει μέσα του αγάπη και στην εκδηλώνει. Αν εσύ, ο άλλος δεν θέλει να το αποδειχθεί, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ το κάνω με την καρδιά μου. Αυτό. Γιατί ξέρεις, έχουμε φτάσει να λέμε, να κάνω εγώ αυτό για την Πέγγι, Πέγγι τι θα κάνει, να κάνει Πέγγι, εγώ τι να κάνω. Εμείς, οι άνθρωποι που είμαστε καλά με τον εαυτό μας, κάνουμε αυτό που αισθανόμαστε. Πολλοί χωρίς απαραίτητα να περιμένουμε τι θα κάνει. Απαντάνε αντάλλου. Δεν ξέρεις. Κάνε την κίνηση, δεν ξέρεις τι θα κάνει εκείνος. Ναι. Μην απαντάς για τον άλλον.
Κάνε εσύ για το λόγο, για το σκοπό σου, για αυτό που θέλεις να μεταδώσεις, για να σμίξεις τη σχέση, τέλει, για οτιδήποτε. Λοιπόν, παίρνεις το γλυκάκι σου και αποχωρείς, αλλά πριν αποχωρήσεις μπορείς να με κάνεις unfollow και follow για να πάρεις και το κοτοπουλάκι σου. Λοιπόν, κλείνοντας, έχω κοντά μου... στο τι... 210... Α, κάνε και σε ένα δώρο, άντε, πιάσου. Ναι. Για τους 5 πρώτους που θα τηλεφωνήσουν στο 210-96-23-315 θα είναι δωρεάν η πρόβλεψη που θα αφορά το μέλλον. Που θα αφορά το μέλλον. Λοιπόν, πάμε τώρα λοιπόν. Είπαμε ότι και για σήμερα δύο σούπερ τυχεροί από εσάς με τα ψητοπολία Κοκό θα κερδίσετε μία δωροεπιταγή αξίας 20 ευρώ ο καθένας για να πάρετε ό,τι θέλετε εσείς. Όταν μιλάμε για το ψητοπολίο Κοκό μιλάμε για δύο καταστήματα εδώ και 25 χρόνια στο Κερατσίνι αλλά και στον Κορυδαλό με πρώτη ύλη το κοτόπουλο και απλά εσύ αφήνεις τη φαντασία σου αλλά και το τι θέλεις για να επιλέξεις υγιεινό φαγητό, φαγητό γρήγορο στην πόρτα σου, φαγητό μαμαδίστικο όπως το λέμε, με πρώτη ύλη το κοτόπουλο, σε πάρα πολλές επιλογές. Ό,τι φανταστείς το κατάστημα Κοκό μπορεί να στο δημιουργήσει. Τα καταστήματα Κοκό δεν τζιγκουνεύονται. Ξέρουν πολύ καλά ότι έχοντας καλή πρώτη ύλη μπορούν να φέρουν στην πόρτα σου τα καλύτερα προϊόντα, τις καλύτερες επιλογές. Γι' αυτό και 25 χρόνια είναι η πρώτη μας επιλογή όταν σκεφτούμε κοτόπουλο. Έτσι λοιπόν, για δύο από εσάς θα έχετε στην πόρτα σας απλόχερα και εντελώς δωρεάν ό,τι θελήσετε αξίας 20 ευρώ που θα κάνετε follow στο εστιατόριο Κοκό, στο Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram ή στο Αλέξανδρος Πετρίδης στο Facebook. Υπενθυμίζω, 25 χρόνια το κοτόπουλο έχει τη δικιά του αποστολή στο σπίτι μας αλλά και τη δικιά του δημιουργία στα καταστήματα Κοκό που μόνο αυτοί ξέρουν. Εσύ ακόμα να δοκιμάσεις. Αχ, τελειώσαμε, τελειώσαμε. Και φεύγουμε να πάμε και μέχρι, ναι, πάμε μέχρι την πλατεία του Κορυδαλού. Γιατί όχι. Εκεί στην πλατεία Μέμου, να φάμε λίγο κοτοπουλάκι, γι' αυτό. Περιοχή και λοιπόν, γειτονιά. Λοιπόν, παίρνω Πέγγιδα Μουράκη, αποχαιρετώ και αύριο θα είμαι και πάλι κοντά σας. Καλό μήνα!